Γεια σας, νέο βίντεο. Αυτή τη φορά έχουμε εγκαταστήσει ένα ρομποτικό μηχάνημα της Stihl, το iMow. Βλέπετε χορεύει μόνο του. Το χειριζόμαστε από την εφαρμογή της Stihl. Έχει ελαστικό μαχαίρι που δεν χρειάζεται να γίνει συλλογή του χόρτου. Κάθε φορά που κόβει το μηχάνημα το αφήνει το χόρτο κάτω και αυτό έχει ως συνέπεια να γίνεται ένα πολύ καλό λίπασμα. Μην φανταστείτε ότι αφήνει πολύ χόρτο, μία σκόνη αφήνει. Μπορούμε να το προγραμματίσουμε σε όλες τις ώρες της εβδομάδας, τις ημέρες, μέρα, νύχτα, δεν έχει πρόβλημα. Έχει στήρα GPS. Το iMow κάθε φορά που βρίσκει εμπόδιο πηγαίνει κατά μία άλλη κατεύθυνση, αλλά αυτή η κατεύθυνση δεν είναι τυχαία. Θα πάει σε κατεύθυνση την οποία δεν έχει ξαναπάει. Όπως βλέπετε, η σύγκρουση που έχει στο σταθερό σημείο είναι ελεγχόμενη. Δεν καταστρέφει το εργαλείο. Η μπαταρία του περίπου κρατάει γύρω στις 4 ώρες όταν κόβει. Την εγκατάσταση την κάναμε εμείς οι ίδιοι εδώ πέρα στο χώρο του πελάτη. Τοποθετήσαμε την βάση φόρτισης. Το μηχάνημα όταν χρειαστεί ενέργεια θα πάει στο σταθμό φόρτισης μόνο του αυτόματα. Σε όποιο σημείο και αν είναι, θα σταματήσει να κόβει και θα πάει μόνο για να πάει να φορτίσει. Αυτό που κάναμε εμείς είναι το εξής. Περάσαμε ένα καλώδιο περιμετρικά στο οικόπεδο, που αυτό θέτει ένα όριο το μηχάνημα μέχρι που θα πάει να κόψει. Για να δουλέψει σωστά το iMow πρέπει να γίνει μια σωστή εγκατάσταση του συστήματος οριοθέτησης, να είναι το οικόπεδο σε μια πολύ καλή κατάσταση, δηλαδή να είναι κουρεμένο, να μην υπάρχουν μέσα πέτρες, να μην υπάρχουν μέσα μεγάλες τρύπες και το έδαφος να είναι σωστό. Δεν μας πειράζει αν έχει κάποια κομμάτια τα οποία έχουν κάποιες πλάκες κάτω. Αυτό ήταν το βίντεο για το iMow. Αν σας άρεσε, πατήστε το καμπανάκι να παίρνετε τις ειδοποιήσεις για τα καινούργια βίντεο. Έχονται νέα βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.